σε ένα μοναστήρι στο Όρος, πριν ακόμη η ανθρωπότητα μάθει τι είναι το ηλεκτρικό ρεύμα, ήταν μια μικρή αδελφότητα νέων, κατά βάση μοναχών, με το γέροντά τους, ο οποίος ήταν και αυτός σχετικά νέος. Μέσα σε αυτή την αδελφότητα υπήρχε όμως και ένας μεγάλος σε ηλικία παππούλης. Ο παππούλης της ιστορίας μας λοιπόν δεν έλεγε ποτέ καλημέρα και περπατούσε πάντα με κατεβασμένο το βλέμμα. Όποτε συναντούσε κάποιον αδελφό του, σταματούσε μπροστά του, χωρίς να σηκώσει τα μάτια του από το έδαφος και κατευθείαν γυρνούσε την πλάτη του και άλλαζε πορεία. Δεν πήγαινε ποτέ στις παρακλήσεις και στους εσπερινούς. Μπορεί να τον έβλεπαν καμιά φορά στο απόδειπνο μετά την τράπεζα, αλλά θα έφευγε πριν τελειώσει. Μοναχά τις Κυριακές πήγαινε στη λειτουργία καθυστερημένος και καθόταν μέχρι να τελειώσει. Όλοι οι αδελφοί του τον χαρακτήριζαν μονόχνοτο, παράξενο και τον συκοφαντούσαν συνέχεια στο γέροντά τους. Πολλές φορές ο γέροντας μπήκε στον πειρασμό να τον λήξει για τη συμπεριφορά του αυτή. Αλλά κάθε φορά κάτι τον σταματούσε και τον δικαιολογούσε, λέγοντας πως είναι καμώματα της ηλικίας. Κάποια μέρα λοιπόν κάλεσε ο καλός Θεούλης τον παππούλη μας και αυτός έφυγε για πάντα για ένα πολύ μακρινό ταξίδι. Οι αδελφοί του δεν συναχωρήθηκαν καθόλου για την απώλειά του. Ίσα ίσα χάρηκαν κιόλας. Γιατί δεν θα έβλεπαν άλλο το ξυνισμένο γέρικο πρόσωπό του. Αναρωτιόντουσαν όμως τι κατάληξη θα έχει η ψυχούλα αυτού του παράξενου γεράκου που δεν τελούσε κανένα από τα θρησκευτικά του καθήκοντα. Το ρώτησαν στο γέροντά τους και αυτός με τη σειρά του είπε να κάνουν για 40 μέρες προσευχή και νηστεία και τότε θα τους φανερώσει ο καλός Θεούλης τι έγινε με την ψυχούλα του γέρου αδελφού τους. Μετά από 40 μέρες, άγγελος Κυρίου παρουσιάστηκε στο γέροντα και το αποκάλυψε ότι ο γεράκος τους είναι στον παράδεισο κοντά στον καλό Θεούλη και προσεύχεται για αυτούς και για τη σωτηρία της ψυχής τους. Ο γέροντας απόρρισε, ρώτησε τον άγγελο «Μα πώς, αφού...» Και πριν προλάβει να τελειώσει αυτό που ήθελε να πει, του απάντησε ο άγγελος «Ο αδελφός σας είναι στον παράδεισο, γιατί ποτέ δεν είπε κακό λόγο για τον αδελφό του και ποτέ δεν κατέκρινε κανένα σας. Πάντα το βλέμμα του κοιτούσε στο έδαφος για να μην δει κανένα σας και τον κακολογήσει. Δεν έρχονταν στις ακολουθίες για να μην δει κανέναν αδελφό να κοιμάται ή να μην κάνει τις μετάνοιές του και τον κρίνει». Ο γέροντας έμεινε άφωνος. Τα νέα γρήγορα διαδόθηκαν από στόμα σε στόμα, όχι μόνο στο μικρό κοινόβιο, αλλά και στις γύρω μονές και σχήτες. Αντί για χαρά όμως, απλώθηκε μία απέραντη λύπη. Μέχρι και τα πουλιά σίγησαν εκείνη την ημέρα. Ο αέρας δεν φύσηξε και τα λευκά προβατάκια της θάλασσας σταμάτησαν να γλύφουν τους τοίχους του μοναστηριού. Εκείνο το βράδυ ούτε τα άστρα βγήκαν στον ουρανό. Θρηνούσαν οι άνθρωποι, αλλά θρηνούσε και όλη η γη μαζί τους. Μακάρι να μπορούσαμε κι εμείς να έχουμε έστω λίγη από την ταπείνωση του Αγίου αυτού παππούλη, κι ας μας λέγανε παράξενους.